Πασταλιάς, Παναγί μας πάει για να πασταλιάς, στου Γιώργου στο μαγαζί, στου Γιώργου στο μαγαζί. Σύρμητρος να κράξεις τε Παναγί,
βρεθεί δίπλα στο παιδί της σε κάθε δύσκολη και τραγική ακόμα στιγμή, για να προσφέρει παρηγοριά, για να γίνει βάλσαμο της τρικοινισμένης ψυχής. Με αυτόν τον ρόλο της μάνας συνδέεται το τραγούδι της εξομολογήσεως. Πρόκειται για ένα πασχαλιάτικο, πανάρχαιο έθιμο, για ένα διμερές τραγούδι που χορεύεται από γυναίκες τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, έξω από τον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής. Έπειτα, από την τηλετουργική περιφορά των εικόνων στο χωριό και το γλέντι στα μνήματα με τη συνοδεία των ζουρνάδων. Η πλοκή του τραγουδιού έχει ως εξής. Η μάνα, ανήμερα της Πασχαλιάς, οδηγεί το γιο και την κόρη της στην εκκλησιά να μεταλάβουν. Όμως τη στιγμή που πλησιάζουν στην εκκλησία, ο ίδιος ο ιερός χώρος συνταράσσεται. Τα άψυχα παίρνουν ζωή και διώχνουν την οικογένεια από την εκκλησία, δείχνοντάς τους πως είναι ανεπιθύμητοι. Η μάνα ζητά εξηγήσεις από τον γιο της και εκείνος αρχίζει να τις εξομολογείται. Από εδώ και ο τίτλος του τραγουδιού. Το παράπτωμά του. Ευρισκόμενος σε τούρκικο σεριάνι, έδεσε το άλογό του σε μια κόρης λιμόρι, μαρμάρινο μνήμα. Το άλογό του όμως άρχισε να σκάβει και τότε φάνηκε το πρόσωπο μιας νεκρής κοπέλας. Ο νέος γοητεύτηκε από την ομορφιά της και έσκυψε και την φίλησε. Το αμάρτημα που διέπραξε ο νέος ήταν βαρύ, αφού φίλησε ερωτικά μια νεκρή και σχετίζεται κυρίως με τη διατάραξη της γαλήνης των νεκρών και της απόπειρας επανόδου τους στον κόσμο των ζωντανών, στοιχείο που επιζεί έντονα στα δημοτικά τραγούδια των ημερών του Πάσχα. Ο νέος αντιμετωπίζει την νεκρή ως ζωντανή, καταργώντας τα στεγανά μεταξύ ζωντανών και νεκρών, στοιχείο πλήρως εναρμονισμένο με την χριστιανική διδασκαλία του Πάσχα. Το τραγούδι τελειώνει με την παραδοχή του αμαρτήματος του νέου. Και η παραδοχή αυτή, απαραίτητη για να έρθει η τελική λύτρωση, γίνεται μόνο στη μάνα του. Η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό της και η ιερότητά της φτάνουν εδώ στο ακραίο σημείο. Ήρθαν οι μέρες οι καλές, ήρθαν τα γιορτολόγια. Κι αλλάζει και θυγατέρα. Σαν κίνησα στην εκκλησιά, σαν κίνησαν στην εκκλησιά να πάνε μεταλάβουν. Μπροστά πάει η μάνα του, μπροστά πάει η μάνα του και πίσω η αδερφή του. Στη μεσπά στη μεσπά ενιονουτσικόσα μιλομαραμένη.
και σαν τον είδαν οι εκκλήσιες και σαν